Είναι πιο ωραίο από ό,τι ήταν το τέτοιο. Ψέματα το ναι, βάρ' το τώρα. Ναι. Το εννοείς? Ναι. Πηγαίνετε για μπάτσε τζάμι, θα το κλείσω από το YouTube και δεν με νοιάζει τι θα πείτε. Μου βάζεις λάδι. Γράσο. Στην Ελλάδα κάνουμε ένα βήμα μπρος και δύο πίσω. Έρχεται και το Pride και θα περιμένουμε τώρα να ακούσουμε πάλι ότι θα βγει η ανομαλία στους δρόμους ή το οτιδήποτε. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησε μία σειρά, η σειρά εδώ στο YouTube, την οποία την έχω στο μυαλό μου πάνω από έναν χρόνο. Αυτή η σειρά, όπως καταλάβατε και από τον τίτλο φαντάζομαι, είναι ότι θα δέχομαι ανθρώπους είτε που τους ξέρω είτε όχι και θα κάνουμε πολύ ωραίες συζητήσεις. Η αλήθεια είναι ότι είμαι μόνη στο YouTube που δεν έχω κάνει συνεντεύξεις και είναι και η δουλειά μου, δηλαδή πραγματικά κάπου για το Θεό. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με το να σας κάνω έτσι ένα introduce στην πρώτη μου καλεσμένη, η οποία πραγματικά είναι ένας άνθρωπος που τη γνώρισα μέσω της δικιάς της εκπομπής. Πήγα να της φάω τη δουλειά. Και είμαστε πολύ φίλοι. Είναι νέα μου φίλη που την αγαπώ πολύ. Και είναι η Γιώτα Ιμπαντέ. Είσαι Έλενα. Είσαι βλάκας. Είναι η Γιώτα. Καλή αρχή αγάπη μου. Η οποία Γιώτα είναι πίσω και θα είναι πίσω και από άλλα επεισόδια, γιατί μπορεί να ξεκινάμε μαζί και να είσαι συνδεξιαζόμενοι, αλλά θα είσαι μόνιμα ή τουλάχιστον στα περισσότερα η υπεύθυνη καλεσμένων. Θα το λέω. Το ανακήρυξαμε. Θα το λέω πάντα. Λέξαμε. Όταν έχω δικό σου καλεσμένο, ναι. Θα λέω υπεύθυνη καλεσμένο για τα Μπαντέ. Ναι. Όποιος δεν ξέρει τη Γιώτα, δεν ξέρω που ζει και αν δεν έχει social ή δεν έχει ίντερνετ, μου κάνει εντύπωση. Αλλά εάν υπάρχει κάποιος που δεν την ξέρει τη Γιώτα, τι θα πεις ότι είσαι? Κοίτα, είμαι υπεύθυνη επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων. Αυτή είναι η δουλειά μου. Ωραία. Εργάζομαι στη δισκογραφία. Ωραία. Για πολλά χρόνια από αυτά που ζω, δηλαδή με 24 είμαι τα τελευταία 6 χρόνια, από τα 18 σπούδασα, εργάστηκα απευθείας, είμαι από τους τυχερούς ανθρώπους που με το που σπουδάσανε δουλέψαν στο αντικείμενό τους. Έχεις και ταλέντο. Δεν μετράει το ταλέντο μόνο. Εντάξει, μετράει και το ταλέντο. Το ταλέντο είναι ο σπόρος, ξέρεις, αν δεν τον καλλιεργήσεις, αν δεν τον ποτίσεις, να τον κλαδέψεις για να βγάλει κι άλλο. Δεν μετράει μόνο το ταλέντο. Έχει και δουλειά. Και είμαι ερασιτέχνης podcaster. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι επαγγελματίας. Έχει το Breaking Bad. Το Breaking Bad, το τατού το οποίο το χτυπήσαμε σε αυτό το στούντιο, στο τατού στούντιο του Αχιλλέα, και ήταν και ο λόγος που σε κάλεσα, γιατί είναι ένα μέρος στο οποίο νιώθω ωραία. Και είναι ένα μέρος στο οποίο έχω πει πολλές σκέψεις που γίναν, οπότε έλα ρε εσύ. Το χτύπησα πριν βγει στον αέρα. Είναι γουρλής. Και πολύ θα είναι σημαντικά. καλή αρχή για σένα. Αυτό που δεν εξήγησα είναι ότι δεν θα υπάρχει συγκεκριμένο στούντιο που θα γυρίζουμε αυτές τις συνεντεύξεις, γιατί θέλω να πηγαίνω με τον κάθε συνεντευξιαζόμενο στο μέρος που εκείνος θα έχει επιλέξει. Που κάτι σημαίνει για αυτόν, κάτι μπορεί να μάθω κι εγώ. Ας πούμε, εδώ στο τατουατζίδικο ενδεχομένως να κάνω κάτι κι εγώ. Που σημαίνει ότι οι επόμενοι καλεσμένοι, αν το δουν αυτό, να την πάνε σε κάτι τρελό. Όχι. Για να τη δείτε σε καταστάσεις απείρου κάλους. Δεν μπορώ, εγώ είμαι μεγάλος Οπότε άνθρωπος. θα μπείτε στα σχόλια, θα γράψετε ποιον θέλετε, μετά θα του στείλετε μήνυμα στο Instagram. Και να το σπαμάρετε. Ναι, πηγαίνετε για μπάτσε τζάμι που θα το κλείσω από το YouTube και δεν με νοιάζει τι θα πείτε. Λοιπόν, πες μου και την δικιά μου. Θέλω να σου πω, Γιώτα Μπαντέ, ότι σε θαυμάζω γιατί είσαι από. Εντάξει, όχι μόνο επειδή είσαι φίλη μου, σε θαυμάζω ως επαγγελματία, γιατί όπως είπες λοιπόν, ασχολείσαι με πολύ δύσκολη δουλειά. Πώς είναι να μπορείς να μανατζάρεις τους trappers, rappers που είσαι manager? Είμαι η υπεύθυνη επικοινωνίας και δημοσίων σχέσεων, PR and communication για τα πούμε και σε αγγλικά. Και το μεγαλύτερο deal γενικότερα για να μανατζάρεις, βέβαια αυτή η έννοια στην Ελλάδα έχει πάρει μεγάλη τροπή και πολύ κακή τροπή. Το να λες ότι είμαι manager. Manager μπορείς να πεις ότι είσαι στα πάντα, οπότε δεν είσαι manager αν κάνεις επικοινωνία. Manager μπορείς να είσαι κι εσύ. Να μανατζάρεις μια κατάσταση, ένα κατάστημα. Εγώ πουλάω επικοινωνία. Και δεν πουλάω προϊόντα, πουλάω ανθρώπους, ψυχές και πάει λέγοντας. Που σημαίνει ότι το μεγαλύτερο deal είναι να μανατζάρεις τον εαυτό σου αυτό. Ωραία. Πού είναι τα όρια σου, πού είναι τα όρια του ανθρώπου, πόσο θα μπεις, πού θα κόψεις, πού θα ράψεις. Και από αυτό που υπάρχει, πόσο σε παίρνει να το κάνεις επί πόσο. Για να φτάσει στο κοινό. Κάτι που μπορεί να αξίζει 1, γιατί αυτή τη στιγμή είναι άγουρο, εσύ οφείλεις να το παρουσιάσεις 5. Καλά, αυτό εννοείται. Οπότε εκεί αρχίζουν άλλοι μηχανισμοί μέσα σου, ηθικοί, τεχνικοί,
σε παίρνει, δεν σε παίρνει και δεν έχει να κάνει με τη ραπ και με την τραπ. Έχει να κάνει γενικότερα με η τέχνη. Η τέχνη δεν μπορεί να την καταναλώσει κάποιος το ίδιο. Όπως δεν μπορεί να καταναλώσει και τους τρόπους που χρησιμοποιούμε για να προωθήσουμε κάτι. Υπάρχουν οι νέοι τρόποι, τα TikTok, να εδώ, τα YouTube που βγαίνουμε και τα λέμε, που είναι το πιο άμεσο, το πιο ωραίο, γιατί το κοινό είναι εδώ. Και υπάρχει και old school τρόπος που πρέπει να διαχειριστείς, γιατί η τηλεόραση δεν πεθαίνει ποτέ. Το ραδιόφωνο, ό,τι και να γίνει, θα είναι κάπου εκεί σε μια γωνιά και θα σιγοψιθυρίζει. Τι εννοείς, και οι καλλιτέχνες, αν δεν παίζει το ραδιόφωνο, δεν τους αρέσει. Είναι σοβαρό ακόμα έσοδο. και αν δεν ακούνε. Ακριβώς. Οπότε όλο αυτό θέλει μια ισορροπία. Δεν μπορείς να βγαίνεις ούτε μόνο στο YouTube, ούτε μόνο στα πατροπαράδοτα μέσα. Άρα έχεις να συνδυάσεις και τις σχέσεις με τους ανθρώπους αυτούς. Δηλαδή η επικοινωνία είναι ένα φάσμα το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Ανοίγει και κάποια στιγμή το θέμα είναι να μην πέσει μέσα. Εσύ που το διαχειρίζεσαι. Okay. Ή να διαχειριστείς τη δική σου ψυχολογία του καλλιτέχνη, της εταιρείας, γιατί η κάθε εταιρεία ακολουθεί και ένα πρωτόκολλο. Μέχρι που σε παίρνει, πρέπει να εκπαιδεύσεις για νέα πράγματα, να εκπαιδευτείς, να πάρεις ερεθίσματα. Εμένα η δουλειά μου δεν σημαίνει ότι σπούδασα και τελείωσε. Εγώ έχω πει και σε άλλους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν, κάθε βράδυ εγώ μελετάω. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, από το να κάτσω να ασχοληθώ με ανθρώπους και να πω ότι σήμερα το βράδυ θα μελετήσω την Έλενα. Θα δω ό,τι έχει κάνει, γιατί αντιδράει έτσι σε αυτή την ερώτηση, πώς αντιδρά. Αν τη συναντήσω σε κάποιο event, πώς πρέπει να της μιλήσω? Πρέπει να είμαι προετοιμασμένη. Και αυτό είναι συνεχής. Συνεχής εξέλιξη, το καταλαβαίνω. Εννοείται. Μπράβο! Έκανα την τύχη μου. Μπράβο, έκανες την τύχη σου. Το λέω γιατί συνήθως τα νέα παιδιά, θα βάλω και εμένα στα νέα παιδιά. Ένα χρόνο με παίρνας, ξεκόλλα. Ναι, αλλά φαίνεται ότι λες και περνάω 17. Φαίνεται αυτό. Εντάξει. Θα δώσω μαλάκι. Εντάξει τώρα. Θέλω να πω ότι τα νέα παιδιά συνήθως πάμε λίγο στον πιο εύκολο δρόμο. Δεν πολύ δουλεύουμε. Να λέμε και τις αλήθειες. Η ευκολία, το ότι μπορεί να γίνεις γνωστός, που για κάποιο λόγο αυτό έχει γίνει το μήλο της έριδος, για κάποιο λόγο. Και μπορείς να γίνεις γνωστός από το σπίτι σου, από το να βγάλεις βίντεο. Όλο αυτό μας έχει μειώσει από φαντασία, από το να δουλέψουμε πάνω σε κάτι, από το να δούμε που είμαστε καλοί. Ξέρεις. Οπότε μπράβο. Πολύ σωστό. Σε ευχαριστώ. Αν και δεν θεωρώ ότι έχω καταφέρει ακόμα κάτι. Για τα 24 σου, ρε φίλε, που θα κλείσει τα 25 κάποια στιγμή κι εσύ. Κάποια στιγμή. Τον επόμενο Ιανουάριο. Ναι, έχεις χρόνο. Έχω χρόνο. Λέω τώρα τα 24 σου λοιπόν έχεις καταφέρει πάρα πολλά. Και δεν έχεις καταφέρει μόνο αυτό. Εγώ επειδή ξεκίνησα, όπως είπα, η σχέση μας μέσω του podcast σου. Όχι, μέσω της Αστερόπης ξεκίνησε. Ναι, να το πούμε αυτό, γιατί η Αστερόπη, να δώσουμε και τα φιλιά μου στην Αστερόπη Χαϊνά. Αστερόπη Χαϊνά είναι πέρσι που ήμουν στον Σφαίρα 6 με 9, εκείνη ήταν 6 με 9 στο Music. Εκείνη συνέχισε να είναι 6 με 9 στο Music, εγώ πήγα 9 με 11 στον Σφαίρα. Η Αστερόπη σε αγαπάει πολύ, είναι μία από τις άπειρες φίλες που έχεις. Για άλλο πράγμα. Είναι μία από τις παλαιότερες φίλες που έχω πια. Σε θαυμάζω. Είναι μία πολύ καλή ραδιοφωνική παραγωγός και είχα ακούσει τα καλύτερα για σένα. Ναι, αλλά δεν είχαμε κάποια σχέση. Είχαμε ακολουθηθεί στο Instagram. Ναι, και μου στείλες και χρόνια πολλά στο άκυρο. Εντάξει, εγώ είμαι σε αυτό, είμαι πολύ τυπική. Λέω, τι καλή που είναι αυτή. Ωραία. Και με κάλεσες λοιπόν στο podcast σου. Ναι. Και έτσι λοιπόν μου άνοιξες την καρδιά σου. Είπες κάτι πολύ απλό τη ζωή σου, αλλά όμως εγώ δέθηκα πάρα πολύ, γιατί συνειδητοποίησα πόσες δυσκολίες περνάς λόγω της σεξουαλικής σου ταυτότητας. Και αυτό μπορεί να με τρελάνει. Δηλαδή, δεν πάτησε στα κλάματα στο επεισόδιο, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, γιατί πιστεύεις, θα σου ξεκινήσω με το γιατί πιστεύεις ακόμα ενέτη 2023 ότι είναι ένας λόγος να τσακωθείς με κάποιον ή να σε βρίσει κάποιος η σεξουαλική σου ταυτότητα? Τι πιστεύεις ότι φταίει? Θα σου πω. Καταρχάς θεωρώ ότι στην Ελλάδα κάνουμε ένα βήμα μπρος και δύο πίσω. Γιατί προχωράμε επιφανειακά. Έχουμε και το Pride τώρα. Έρχεται και το Pride και θα περιμένουμε τώρα να ακούσουμε πάλι ότι θα βγει η ανομαλία στους δρόμους ή το οτιδήποτε. Οκ, τώρα τι συμβαίνει? Προχωράμε σε κάποια πράγματα τα οποία είναι επιφανειακά. Θα φτιάξουμε το ωραίο μπουκέτο του diversity που λέω εγώ. Αλλά δεν είμαστε εκπαιδευμένοι. Όχι, δεν μπορούμε να το καταναλώσουμε. Δηλαδή, θα δώσει τηλεόραση, το έχω πει σε επεισόδιο και το είπα και με τη Ζαρίφ που έγινε ως άλλος. Ωραία. Ότι θα δούμε τη χοντρή, τον μαύρο, τον γκέι, την ωραία, την ξανθιά, τη χαζή. Όλα τα στερεότυπα. Αυτό. Αλλά δεν θα δώσουμε ορατότητα σε μια μερίδα της κοινωνίας η οποία ζει, είναι λειτουργική και δεν διαφέρει σε τίποτα παρά μόνο στο κρεβάτι της ή στην εξωτερική εμφάνιση που επιλέγει. Και στο τέλος της ημέρας έχουμε μάθει να κρίνουμε. Να κρίνουμε τι? Να κρίνουμε αυτό που βλέπουμε και όχι αυτό που ακούμε. Γιατί φοβόμαστε ότι αυτό που ακούμε μπορεί να είναι και λίγο καλύτερο από εμάς. Η λεσβία μπορεί να είναι καλύτερη από μένα. Ναι, είναι η μεγαλύτερη καριέρα. Ναι, αλλά μπορεί να είναι ή χειρότερη ή καλύτερη. Αυτό όμως δεν έχει καμία σχέση με τη σεξουαλική της ταυτότητα.
Κατάλαβες. Κλωτσάει. Ναι, εσένα σε καταλαβαίνω. Δηλαδή, εσύ μπορεί δηλαδή, εγώ να είμαι straight και να είμαι χειρότερη από σένα. Να είμαι straight και να είμαι καλύτερη από σένα. Είμαστε πίσω, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε. Καλύτερη σε επαγγελματικά. Ναι, δεν μιλάω ούτε εγώ για κάτι άλλο. Αλλά δεν μπορούμε να προσαρμοστούμε στην εικόνα, το μάτι. Δηλαδή το μάτι είναι πολύ μεγάλο θέμα. Άρα κριτικάρουμε την εμφάνιση. Ναι, όπως και σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάποια κιλά ή κάποια επιφανειακή που φαίνεται τουλάχιστον. Κάποια δυσμορφία, κάτι το οποίο έχει συμβεί κατά τη διάρκεια της ζωής του. Κρίνουμε λοιπόν. Εννοείται, στον οποιοδήποτε μπορεί να συμβεί κάτι. Το θέμα είναι ότι το μάτι πάει πολύ πιο μπροστά από το μυαλό. Δηλαδή αυτό που βλέπεις, γιατί λέμε ότι κάνω ό,τι θες στο κρεβάτι σου έξω. Τι σημαίνει ότι αν φαινομενικά δεν φαίνεσαι. Είσαι οκ, περνάει στην επόμενη φάση. Εμένα με ενοχλεί πολύ αυτό με το κρεβάτι. Λες και εμείς που ερωτευόμαστε για να κάνουμε σεξ και δεν ερωτευόμαστε για να πάρουμε το χέρι. Ναι. Εμένα με ενοχλεί το ίδιο το κάποιος να χαμουρεύεται στον δρόμο, είτε είναι straight είτε είναι gay. Εγώ θα σου πω. Καλά. Και ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίζετε το ίδιο. Δηλαδή, εσύ straight, γιατί πρέπει να χαμουρεύεσαι και εγώ δεν μπορώ. Ή αντίστροφα. Συμφωνώ απόλυτα. Το χέρι-χέρι εμένα μου φαίνεται πολύ γλυκό, αλλά το χαμούρεμα. Μα χέρι-χέρι θα κάτσει και με τη φίλη σου. Μένει στα 16. Εννοείται. Το κάναμε στα 16. Αγκαζέ θα πάρω κι εγώ το φίλο μου που είμαι λεσβία. Τι με κάνει δηλαδή. Κατάλαβε τι θέλω να σου πω. Ότι είναι πολύ όμορφο να κουμπά τον άλλον, να αισθάνεσαι τον κόσμο εκεί έξω. Αυτό λέω και στα επεισόδια μου. Ότι να πάρει αγκαλιά, δεν ξέρει αύριο τι θα γίνει. Στείλε ένα μήνυμα αγάπης. Κάνε μια κίνηση αγάπης. Ναι, αλλά εσύ πώς το έκανες, πώς κατάλαβες λοιπόν. Πήρα τη φορά. Εγώ εντάξει, φαντάζομαι το ξέρω πάντα ότι εσένα σε ελκύουν άτομα. Δεν το είχα καταλάβει γιατί φταίει και το πού μεγαλώνει. Τι δεν είχες καταλάβει, ρε Γιώτα. Δεν είχα αντιληφθεί. Εγώ στα 17 κατάλαβα ότι αυτό. Ναι, φυσικά. Δεν ήμουν πάντα. Είχες ποτέ εσύ σχέση με άντρα. Είχα με αγόρι, ναι. Ψέματα, ναι, βάρ' το τώρα. Ναι. Το εννοείς. Ναι. Εννοείται. Μα αν δεν δοκίμαζα δεν θα ήξερα. Άρα αυτό είναι σημαντικό να το. Βέβαια. Ένα παιδί που είναι στο σχολείο, άρα εγώ είχα στο μυαλό μου ότι ο κόσμος όταν γεννιέται ξέρει. Σου λέει εμένα με ελκύει αυτό. Όχι βέβαια. Ούτε αυτό ήμουν. Να προσπαθούσα, βαφόμουν, έχω βάλει τα κούνια. Δηλαδή, αν μπει και κάνει ένα scroll down, θα δει ότι έχω βαμμένη. Σε έχω δει με μακριά μαλλιά. Πάλι ήσουν ροκ, ήσουν πιο. Ήμουνα πιο ροκ. Δεν ήσουν εγώ. Ήσουν πιο σκληρή εικόνα. Ήμουν πιο σκληρή, αλλά δεν ήμουν σίγουρα αυτό. Ναι, εννοείται πως δοκίμασα. Είδα ότι δεν με έλκει. Είδα ότι συναισθηματικά με έναν άντρα θα δεθώ, αλλά. Φιλικά. Brothers, μπραδεράκια και θα τον αγαπήσω βαθιά και θα σκοτωθώ για αυτόν, αλλά όχι στο ερωτικό επίπεδο. Πω. Δεν μου λειτουργήσε, μου ήρθε μια κοπέλα random, γιατί έπρεπε να συνυπάρξουμε σε ένα περιβάλλον και λέω αυτό ήταν τόσο καιρό που με ενοχλούσε στη ζωή μου. Φίλε, πόσο σημαντικό τώρα γι' αυτό. Εννοείται. Γιατί αν είναι ένα παιδί σε μια κοινωνία, τώρα φαντάζομαι σε ένα χωριό. Είναι ακόμα πιο δύσκολο. Άντε να καταλάβει τώρα αν εσύ δεν κατάλαβες. Πόσο στην Αθήνα. Εννοείται. Και δεν καταλάβει τώρα. Είναι πολύ δύσκολο. Το θέμα είναι ότι πλέον, και το έχω ξαναπεί, υπάρχει τόση πολλή πληροφορία εκεί έξω που σημαίνει ότι αν είσαι σε επαρχία, αν είσαι κάπου που δεν μπορείς να μιλήσεις, μπορείς να ακούσεις. Και τι σημαίνει αυτό. Search, άκου, δες άλλους, είτε είναι podcast, είτε είναι group chat. Έχουμε το Facebook, έχουμε το Instagram, έχουμε το Twitter. Έχουμε τόσα μέσα στα οποία μπορείς να βρεις αυτό που όντως είσαι. Οπότε μέχρι να μπορέσεις να κάνεις το come out, που λέμε, είναι στον εαυτό σου πρώτα απ' όλα. Μα αυτό είναι το πιο σημαντικό come out. Εγώ θυμάμαι ότι όταν έκανα come out στη φίλη μου τη Δήμητρα, παίρνω τώρα εγώ την κλασική πόζα του γκέι που πας θλιμμένος, έτοιμος να σε εγκαταλείψει ο άλλος. Δεν την ξέρω ποια είναι αυτή η πόζα. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Ναι. Είμαι λεσβία. Μου λέει ναι και. Τι δεν θα κλάψουμε, δεν θα κάνουμε κάτι τώρα. Έχω ακούσει από τους φίλους τους γκέι ότι εδώ πέρα κλαίμε. Κάτι να γίνει. Δεν θα μου πεις στο διάλο. Όχι, μου λέει, όλα καλά, έχεις κάποια κοπέλα, σε πλήγωσε καμία. Και βλέπω ότι, ξέρεις, ήταν τόσο εύκολο γιατί οι άνθρωποι σου το ξέρουν πριν από σένα. Η μάνα μου το ήξερε πριν από μένα. Δηλαδή όταν τη το είπα. Καλά, θεά η μάνα της. Άδειλικος άνθρωπος. Ναι, αλλά το ήξερε πολύ πριν από μένα. Εμένα ένα πράγμα μου είπε: μην γίνεις γουρούνι σαν τους άντρες. Πόσο σημαντικό που ζούμε σε μια πατριαρχική φαλοκρατική κοινωνία. Είσαι γυναίκα. Πρέπει να είσαι πολύ καλύτερη. Που δεν υπάρχει καλύτερος και χειρότερος σαν σύντροφος, αλλά να αντιλαμβάνεσαι καλύτερα τα πράγματα σε μια γυναίκα. Είναι απλό. Οπότε αυτό που πρέπει να κάνουν. Δεν υπάρχει τώρα η χρυσή συνταγή. Απλά εγώ αυτό που θα πω είναι πλέον έχουμε όλα τα εργαλεία να βρεις αυτό που είσαι. Αποδέξου το εσύ μέσα σου. Και άμα το αποδεχτείς εσύ μέσα σου, θα το αποδεχτούν και άλλοι. Εγώ η μαγική συνταγή για να είμαι σήμερα εδώ που είμαι, να μιλάω σε σένα, να έχω δημόσιο λόγο, να έχω τη θέση που έχω στη δισκογραφία, ήτανε ότι δεν άφησα ποτέ και κανέναν να μου πει ότι είναι λάθος αυτό. Έχω κάνει πολλές συζητήσεις που έχουν πέσει στο κενό,
Έχω κάνει άλλες οι οποίες έχουν βοηθήσει. Έχω περάσει βράδια να κλαίω με τα μηνύματα που έρχονται από το podcast, με αυτά που μου λένε. Τι περνάει ο κόσμος. Εννοείται. Και εκεί χάρηκα και είπα ναι, προχώρα το. Και έχω περάσει και μέρες στις οποίες πούσε ρε παλικάρι, και υπάρχει και το πούσε ρε παλικάρι, το ωραίο, το ότι. Sorry, δεν το κάνω. Πάμε παρακάτω. Του λέω και εγώ εντάξει, brother, δεν έγινε κάτι. Υπάρχει και αυτό το ότι. Το επίτηδες. Το επίτηδες. Εκεί δεν είναι ανάγκη να τσακωθείς. Και σου λέω εγώ που έχω τσακωθεί τόσο πολύ στη ζωή μου, αλλά εσύ δεν είναι ανάγκη να το κάνεις. Εσύ σίγουρα που το βλέπεις, μην το κάνεις. Αλλά σε στεναχωρεί ρε εσύ. Σε στεναχωρεί, γι' αυτό και πολλές φορές. Κλείνεσαι μετά σου βγαίνουν νεύρα και μετά γίνεσαι επιθετικός. Ακριβώς. Και να πούμε ότι στην κοινωνία ένα άτομο το οποίο φαίνεται διαφορετικά, δηλαδή είναι λίγο πιο queer, δυσκολεύεται σε πολλούς τομείς. Μπορεί να χάσει τη δουλειά του, μπορεί να μην βρει εύκολα δουλειά. Δηλαδή το γεγονός ότι εγώ δουλεύω. Ή σε παίρνουν σοβαρά. Θεωρούν επειδή έχει βαμμένο νύχι και είσαι άντρας, ότι κάτι. Γενικότερα έχουμε τώρα πλακώσει και το τι είναι εσείς, τι είναι. Καλά, τώρα αυτά μην τους μπεκάψουμε τους ανθρώπους, είναι δύσκολο. Ναι, αυτό σου λέω ότι έχουμε κάτι και έχουμε βάλει τόσες ταυτότητες. Μην βάζετε ταμπέλες, παιδιά. Όχι. Ζήστε αυτό που θέλετε να ζήσετε, αρκεί να μην είναι παράνομο και να μην είναι με ανήλικα παιδιά και αυτό. Εννοείται αυτό. Και από εκεί και πέρα, όταν υπάρχει συνένεση και είστε όλοι ενήλικοι, πάντα λέω: θέλετε να είστε σε σχέση 6 άτομα. Αν είστε εσείς καλά, το ξέρουν όλοι και είστε χαρούμενοι. Από το να βάλεις μια ταμπέλα και να ξέρεις, η ταμπέλα σε καθορίζει. Εμένα και στο Reiki μου το έχει μάθει Παρασκευή Μπαγιάστα τα φιλιά μου, που του έλεγα: εγώ είμαι φεμινίστρια και μου λέει: που είναι καλό. Και μου λέει: γιατί βάζεις ταμπέλα στον εαυτό σου, γιατί λες είσαι φεμινίστρια, να μην το λες. Αυτό αυτομάτως σε βάζει ένα ρόλο και βάζει τον άλλο να σε βλέπει. Όχι, αγαπάς τις γυναίκες, τις σέβεσαι, πολεμάς για αυτές. Τελεία. Μην βάζεις ταμπέλα. Και μην φτάνεις και στα άκρα, Και σκέφτηκα και λέω: οκ, μην βάζουμε ταμπέλες. Όχι, δεν θέλει. Να σου πω κάτι. Οι ταμπέλες είναι αυτό που λέω για να μυριστούμε. Και τι εννοώ. Προφανώς. Να ξέρεις τι είμαι, ας πούμε. Ναι, ρε, γιατί αν σε ρωτήσω εγώ, εσένα σε βλέπω σε ένα κλαμπ. Είμαι ρατσίστρια, γεια σου. Χάρηκα. Να φύγω γρήγορα τουλάχιστον. Ναι, ρε, παιδί μου, όχι. Απλά θα σου πω ότι αν δεν ξέρω ότι ενδιαφέρεσαι για γυναίκες. Ναι. Πώς θα έρθω εγώ στα τυφλά να ξέρω τώρα εδώ για να φάω τα μούτρα μου, εγώ δεν τα τρώω ποτέ. Αλλά καλά, εσύ τώρα. Straight και λεσβίες δεν βλέπεις εσύ τέτοια πράγματα. Δεν έχει να κάνει, ναι, γιατί ο κόσμος πειραματίζεται, ανακαλύπτεται. Ωραία, οπότε αφού λύσαμε αυτά, τουλάχιστον σε πρώτη φάση, θέλω να σας πω ότι η Γιώτα, μην τη βλέπετε έτσι μόνο σκληροπυρηνική και στο απ' έξω. Υπάρχει και εσωτερική σκληροπυρηνικότητα, γιατί ήταν επαγγελματίας. Ήμουνα πρωταθλήτρια kickboxing. Πρωταθλήτρια kickboxing, ρε φίλε. Το έκανα και αυτό. Το έκανα. Οπότε λοιπόν, ολοκληρώθηκε αυτό σε ποια ηλικία σου περίπου? Στα 19. Στα 19. Τι σου είχε αφήσει ο αθλητισμός? Πειθαρχία. Δεν μπορούσα να κάνω τη δουλειά που κάνω αν δεν ήμουνα kickboxer τότε. Δηλαδή το γεγονός ότι δεν έχω χρόνο να κάνω ένα τατουάζ με το φίλο μου τον Αχιλλέα και το αντέχω αυτό ψυχικά. Δηλαδή κάποιοι θα λέγανε: θέλω να πάω για σολάρι μου, δεν αντέχω. Ναι. Θέλω να κάνω αυτό. Το γεγονός όμως ότι υπομένεις και επιμένεις κάτω από αυτές τις συνθήκες είναι γιατί έχει ζήσει σε πολύ χειρότερες προφανώς. Να πεινάς, να ζυγίζεσαι. Καλά, και αυτό είναι μια υπερβολή τώρα σε αυτά που παθαίνετε εσείς που ασχολείστε με τον πρωταθλητισμό. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι υγιές, αλλά παρόλα αυτά. Είναι προβλεπόμενο το ότι θα θυσιάσει πολλά πράγματα, αλλά το γεγονός ότι θα φας ένα χτύπημα, ένα uppercut από κάτω δηλαδή, και θα έχεις 3 δευτερόλεπτα να το δεχτείς, να απορροφήσεις και να χτυπήσεις πίσω, όλο αυτό σου δημιουργεί ένα crisis management, που εγώ αυτή τη στιγμή το κάνω τακτικά στη δουλειά μου. Μ' αρέσει που χρησιμοποιείς την αγγλική, γιατί ξέρω ότι βαθιά μέσα σου. Πονάω. Πονάει η ψυχούλα σου. Ανίτα μου, πονάω. Μπράβο. Οπότε είσαι ένας πολύπλευρος άνθρωπος, Γιώτα, και είσαι ένας φανταστικός φίλος. Μην το λες. Θα μπορούσε και καλύτερα. Και θέλω να πω ότι δίνεις πάντα φως στους ανθρώπους που έχεις γύρω σου, ακόμα και αν εσύ είσαι βουτυγμένη στο σκοτάδι πολλές φορές. Στο σκοτάδι, δεν θα έλεγα στο σκοτάδι. Ξέρεις τι, εγώ έχω πει ότι φοβάμαι ξέρω να αγαπάω και δεν ξέρω να αγαπιέμαι. Ότι αν με πλησιάζει λίγο παραπάνω, φρενάρω. Και έρχεται αυτό από την παιδική ηλικία σίγουρα. Ξέρω ότι δεν σε παίρνω αγκαλιές για αυτό το λόγο, γιατί καταλαβαίνω ότι κριντζάρεις. Τώρα που σε πήρα πριν μια αγκαλιά, λέω τι γίνεται. Πρέπει να την πάρω, λέω, σου να σφάσει. Εντάξει. Είμαι λίγο, ρε παιδί μου, του τύπου. Ενώ εσύ δεν το παίξεις αγκαλιά, αλλά εμείς δεν μπορούμε. Ναι, εγώ είμαι λίγο πιο κάτσε καλά. Αλλά όχι γιατί δεν θέλω. Γιατί είναι αυτό που λέω ότι. Νιώθεις ευάλωτη. Μπορεί να νιώθω ευάλωτη, απλά νιώθω ότι ξέρετε, εγώ πρέπει να είμαι κάτσε κάτω από τη φτερούγα μου. Ναι, εντάξει, το κατανοώ. Ωραία. Είναι θέμα κάτω από τη φτερούγα μου. Θα έχω και ένα καλλιτέχνη άντρα. Δεν είναι ότι έχει να κάνει με το φίλο. Όχι καλέ. Έχει να κάνει ότι
θεωρώ δύο επαγγέλματα σίγουρα. Η ασφάλεια, η VIP ασφάλεια ενός ανθρώπου και ο μάνατζερ είναι οι άνθρωποι που έχουν τα ένστικτα προστασίας πάρα πολύ ψηλά. Εσύ δεν πρέπει να κουραστείς, εσύ δεν πρέπει να κάνεις αυτό. Άρα είστε φανταστικοί σύντροφοι εσείς. Δηλαδή πρέπει να βρούμε. Εμείς έξω πρέπει να βρούμε έναν manager και έναν PR. Πώς λέγεται, security. VIP security. Bodyguard, κάπως έτσι. Σίγουρα είναι δύο ιδιότητες και σου ξαναλέω το manager υπό όποια έννοια, είτε communication είτε οτιδήποτε manager. Αλλά είναι δύο επαγγέλματα που σίγουρα έχουν αυτό το ένστικτο πολύ έντονο. Ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Εσύ κάθε εβδομάδα βγάζεις podcast. Κάθε Πέμπτη. Κάθε Πέμπτη. Γιατί Πέμπτη δημιουργήθηκαν οι ιστορίες τις οποίες ακούς. Είναι marketing και αυτό marketing. Εμένα Πέμπτη είναι αγαπημένη μου μέρα. Επίσης, Πέμπτη είναι το μικρό Σάββατο, τώρα. Κάνουμε μεγαλύτερη ξεφτυλίκα. Πάντα και Πέμπτη να ξέρεις ότι έχει βγει σε έρευνες, κάνεις το καλύτερο σεξ. Αυτά, εμένα είναι η αγαπημένη μου μέρα η Πέμπτη. Εγώ κάνω κάθε μέρα, ναι. Εσύ εντάξει, υπάρχετε και άνθρωποι που κάνετε κάθε μέρα, ρώτα και εμάς. Οπότε. Αγάπη. Αγαπητή. Στείλτε μηνύματάκια, δεν βλέπω. Ναι, όχι, δεν θέλω μηνύματα, αλλά θέλω να πω ότι εσείς όσοι έχετε σχέσεις να ξέρετε ότι την Πέμπτη να ασχοληθείτε με την Πέμπτη. Είναι ωραία μέρα. Ωραία μέρα η Πέμπτη. Παρ' όλα αυτά, οπότε έχουμε Breaking Bad που σε ακούμε και σε απολαμβάνουμε και έχεις και Vidcast. Γιατί έχεις καλέσει. Πλέον βγαίνει και στο YouTube. Ωραία. Του Pride Radio. Το τελευταίο Vidcast ήταν με την αγαπημένη μας Ζαριφή. Είχε βγει κι άλλο Vidcast. Θα έχει βγει μέχρι να βγει αυτό το βίντεο. Οπότε θα έχουν βγει άλλα δύο βίντεο. Οπότε... Και πολύ κρίμα που δεν κάναμε για μαζί. Οπότε. Ναι, δεν ήθελες να με βγάλεις. Και τι ωραία δεν ήταν ότι δεν ήθελα, εγώ δεν είχε. Τι ωραία ήμουν εκείνη την πάντα μέρα. είσαι ωραία, αυτό δεν καταλαβαίνεις. Ή θες να τα ακούς, δεν έχω καταλάβει τι απ' τα δύο. Μ' αρέσει να μου τα λες. Μπορώ να το λέω συνέχεια. Ωραία. Οπότε έχουμε να την ψάξετε Γιώτα Μπαντέ και στο YouTube και σε Google. YouTube Pride. Στο Pride ανεβαίνουν. Ναι, αλλά αν γράψει Γιώτα Μπαντέ θα σε βγάλει. Ναι. Εγώ είμαι άσχετη πολλές φορές. Pride Radio 986. Γιατί είναι ένα Pride podcast, να το πούμε και αυτό. Το Breaking Bad είναι ένα Pride podcast, είναι στον όμιλο του πολίτη. Είναι ένα ραδιόφωνο μοναδικότητας που δεν κοιτάει ούτε τα φύλλα, ούτε τις σεξουαλικότητες, ούτε τα χρώματα, ούτε τα μήκη, ούτε τα πλάτη. Σούπερ. Δίνει φωνή. Είμαστε όλοι μοναδικοί. Εννοείται, γιατί η φωνή σου είναι η δική μας φωνή. Στην πρώτη χρονιά όταν ήταν web έκανα και εγώ. Φέτος έχουν πάρει τη σκητάλη πολύ όμορφη παραγωγή. Το έργο τους μακάρι να συνεχιστεί και του χρόνου. Είμαι χαρούμενη, είμαι περήφανη που έβαλε το λιθαράκι μου. Είμαι ένα Pride podcastάκι και προσπαθώ να επικοινωνήσω τα δικά μου θέλω. Οπότε θέλω να τα συνοψίσουμε γιατί πρέπει μετά να μου κάνεις αυτό που πρέπει να μου κάνεις. Όχι εσύ, όχι λες. Εδώ θα φέρω τον bodyguard. Πρέπει να γίνει κάποιο τατουάζ. Θα κάνεις και εσύ τατουάζ. Βέβαια. Μα εγώ χαίρομαι, εσείς έχει πάει λίγο αίμα. Ναι. Οπότε έχουμε podcast, έχουμε αγαπημένους καλλιτέχνες που σε κάποιους πας στα live, οπότε μπορεί να σε απολαύσει και το κοινό διαζώσεις. Απολαύσει τους καλλιτέχνες που είναι καλλιτεχνάρες. Αλλά κάποιοι θέλουμε να απολαύσουμε και σένα. Δηλαδή. Κάτσε, γιατί έναν καλλιτέχνη θα τον βάλω εδώ τώρα, θα πάρει θέση. Θα παίξει τέτοιο πράγμα. Ναι, ωραία. Θα πάρει θέση. Θες να πεις κάτι άλλο που μπορεί να ετοιμάζεις και μπορεί να μην το έχω στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή? Πριν κλείσουμε τη συνέντευξη, θες κάτι άλλο να πεις όμορφο για τα παιδιά που μας ακούνε? Ναι, αυτό που θέλω να πω κυρίως στα παιδιά τώρα δεν έχει σημασία ούτε τα podcast, ούτε η συνεντεύξη, ούτε τίποτα. Καλά, έχεις και τη δουλειά, δηλαδή να πούμε και τη δουλειά μας. Να τρώμε και να ραφτώνουμε τώρα. Να σου πω κάτι, αυτό που έχει σημασία είναι ότι πρέπει όχι να ανακαλύψεις σεξουαλικότητα, είναι το τελευταίο. Πρέπει να ανακαλύψεις την ψυχή σου. Και εγώ δεν το έχω καταφέρει ακόμα. Εγώ είμαι ένας αυτοκαταστροφικός άνθρωπος, το έχω πει σε 1000 επεισόδια, 50 έχω βγάλει και στα 50 το λέω. Ο οποίος δεν είμαι παράδειγμα προς μίμηση, αλλά να το δεις και να πεις να και κάτι που. Δηλαδή, εγώ έκανα podcast για να πω στους άλλους μην το κάνεις, όχι να το κάνεις. Δηλαδή, έχω κάνει εγώ λάθη, σαν Γιώτα, μην το κάνετε κι εσείς, δεν είναι ανάγκη. Οπότε, εγώ επειδή είμαι ένας άνθρωπος ενοχικός, εσωστρεφής, όσο και αν φαίνομαι τόσο χαϊχούι, είμαι αυτοκαταστροφική με την έννοια ότι δεν θα κάνω κακό. Εννοείται και δεν κάνουμε κακό. Μα το αυτοκαταστροφικό στον εαυτό μας είναι. Ναι, αλλά ούτε σε μένα θα κάνω κακό. Δηλαδή... Σε κουράζεις όμως, δουλεύεις πολλές ώρες. Θα κλάψω, θα πονέσω, θα χτυπήσω, θα πετάξω τα μαξιλάρια, θα κάνω τέτοια. Γιατί εννοείται πως δεν προωθούμε ούτε τη βία στον εαυτό μας, γιατί αυτή είναι η χειρότερη βία, ούτε τη βία στους άλλους. 100%. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι να πάρετε αγκαλιά τον εαυτό σου. Πόσο σημαντικό είναι. Έχεις στείλει μήνυμα στον εαυτό σου ποτέ? Κοίταξε, δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ ωραίο. Να στείλω πρακτικά μήνυμα στον εαυτό μου. Στο Messenger μπορείς να το κάνεις. Στείλε ένα μήνυμα. Συνομιλία σου. Αν ξεκινήσω να στέλνω και μηνύματα στον εαυτό μου. Έτσι όπως εκεί θα αρχίσω να τα χάνω. Θα αρχίσω να τα χάνω. Κοιτάξτε τον καθρέφτη και στείλε ένα φυλάκι. Πες τι ωραίος άνθρωπος που είσαι, ρε φίλε. Εντάξει, τα ωραία πράγματα τα λέμε. Γιατί κάπου είχα διαβάσει ότι
Μίλα στον εαυτό σου όπως μιλάς στους άλλους. Όταν μιλάς στους άλλους και πάντα λες. Μιλήσω εγώ όπως μιλάω στους άλλους. Καλά, δεν είναι εσύ που είσαι οχετός και βρίζεις όλη την ώρα, αλλά εγώ που πάντα και οι περισσότεροι κόσμος βλέπουμε το καλό και θα πεις: Α, τι ωραία μπλούζα. Α, τι ωραία που είσαι σήμερα. Α, τι αυτό. Πες το και στον εαυτό σου, μην είσαι μόνο κριτική και πως έτσι και πήρες 1 κιλό και δεν ξέρω εγώ τι και έχασες 1 κιλό και. Ακριβώς. Οπότε αυτό. Πάρτε αγκαλιά τον εαυτό σας. Ωραία, τέλειο. Κάποια στιγμή θα πρέπει να μου πεις, θα το ξανακάνουμε, να μου πεις κάποιο πολύ αστείο περιστατικό με κάποιο καλλιτέχνη σου, γιατί δεν ξέρω αν έχεις κάτι στο μυαλό σου τώρα. Εντάξει, εγώ να σου πω πολλά αστεία περιστατικά. Μην μου πεις πολλά, πες μου ένα για να κλείσουμε. Αστείο περιστατικό με καλλιτέχνη γενικά. Κοίτα, έχω ένα κάρμα σαν επικοινωνία. Μου φέρνουν όλους τους ξενόγλωσσους. Δηλαδή, όλες οι γυναίκες που έχω συνεργαστεί είναι από άλλη χώρα. Η αγαπημένη Τάμτα, ρε παιδί μου. Η Στεφανία η Λιμπερακάκης που πήγε Eurovision. Η Παπαρίζου. Δεν ήταν στη δική μου. Κάναμε μαζί το Summer Tour λόγω. Είστε η Ξένια Γκάλη. Ναι. Που είναι και κολλητή μου, δηλαδή. Την είδα σήμερα και μου λέει τηλέφωνο και μου λέει γεια σας. Και ήθελα να της πω: Μωρή Ξένια. Μπαίνω στο πολίτη και εγώ έβγαινα. Α, οκ. Της λέω: Κορίτσι, γεια σας. Γεια σας. Στο τηλέφωνο. Και λέω, Η Ελίζα από τη Γερμανία που ζούσε τόσα χρόνια. Οπότε όλες ξέρουν αγγλικά και εγώ γίνομαι ρεζίλη. Και πρώτη φορά ο μάνατζερ δεν ξέρει αγγλικά και μεταφράζει ο καλλιτέχνης. Αυτό είναι καλό. Να κάνουν και τίποτα. Και αυτή όλα τι θα κάνεις. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τα τατουάζ. Και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ εσένα, τη Γιώτα Παντέ. Και μπορώ να σου κάνω τώρα αγκαλιά. Να μπορείς, τα μικρόφωνα μουσική. Ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Φοβάσαι να μάθεις να κάνεις φίλες. Καλά ήσουν. Το βλέπεις ζωγραφισμένο, Γιώτα? Βέβαια. Λέτε μήπως να μην το πω στη μάνα μου και να το δει απευθείας στο βίντεο και να με σκοτώσει μετά? Καλό Γιώτα. Τελειώσαμε! Σχεδόν. Ναι. Εντάξει, λίγο Ξέρω. πολύ. Για πες, Έλληνα, πώς περνάς? Ωραία, αυτό που με δυσκολεύει είναι ότι δεν παίρνω πολύ έντονα ανάσο. Αχιλλέα, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Θα ζήσεις. Αν έχεις Πάρκινσον, μπορείς να βαράς τατού. Εννοείται. Πώς έχεις δουλέψει να έχεις σταθερό χέρι? Έχω γαζώσει κάτι φιλαράκια πιο πριν. Έτοιμη. Τελείωσε! It's a rap. It's a wrap. Εκεί. Oh. Βάζει λάδι. Γράσο. Το βάζω πράσινο σαβουνάκι με αλόε βέρα εδώ, να σε ηρεμήσει, να σε καθαρίσει. Παιδιά, είναι πιο ωραίο από ό,τι ήταν το τέτοιο. Έχω ένα μικρό γλυκό πάντα το οποίο θα ξαπλώνει μαζί μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο, όντως. Είμαι πολύ χαρούμενη. Γιώτα, έλα εδώ. Για πες. Πώς φαίνεται? Ωραία. Ωραίο. Το μπαζούκα λείπει. Λοιπόν, η Γιώτα τώρα θα κάνει Άντε και εγώ το. θα φύγω κάποια στιγμή. Εγώ δεν συμφωνώ με το fake love. Μήπως να κάνεις ένα πάντα με όπλο. Πάντα με όπλο. Μου ήρθε Λατίνα. Αχιλλέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, κορίτσια. Όχι, εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας. Θα δείτε. Άντε να σας Καμπανάκια τώρα σκατάφατα. Αυτά. Corporate πράγματα.